Τόσο Νικολογιάννη, φίλε. Τι μαγιά. Τι σου λέει, θριαμβευτή. Είχε πάει Θεσσαλονίκη ή μόνο Δεσίλα? Όχι, δεν είχα πάει Δεσίλα. Άφησε τον ήρωα Δεσίλα. Φανταστική στιγμή χθε το βράδυ. Ένα μήνυμα, ναι. Μου έστειλε ένα μήνυμα ένα χθε το βράδυ. Ναι. Ξέχασα να το πω πριν, θα το πω τώρα. Ναι. Αυτό ο Γιωβάνο μέχρι και το Δεσίλα να φέρνει διπλά έκανε. Ναι. Είναι φοβερό. Δεν είναι. Είναι η στεναρότητα με την οποία υπερασπίστηκε την απόφαση του ΒΑΡ. Αυτό πρέπει να ακούσει. Είναι για σποτάκι στο τέλο. Μου το είπανε και εντάξει. Ναι, ναι. Είναι... Ναι, ναι. Για Δεσίλα είναι πάρα πολύ τρομερός. Δεν μιλάμε. Βάλτε το, κάνει το σποτάκι. Εντυπωσιακό θα ήταν σαν... το ανάποδο. Αν έλεγε σφάξαν τον ΠΑΟΚ. Όχι, τότε παιδί θα είχα εντυπωσιαστεί. Δεν είναι αυτό. Ναι, τότε... Είναι ότι ο Τζορμπατζόγλου πανηγυρίζει πέναλτι και αυτά και επιτέλους και ο Κωνσταντέλιας και τα λοιπά. Και ξαφνικά ακούγεται η φωνή του Δεσίλα σαν το πεντάλεπτο στο Ζάχο Χατζηνικολάου. Δεν είναι τίποτα, δεν τον ακούμπησε καν. Τέρμα. Τέρμα. Λοιπόν, τέρμα. Α, είναι σε ντουέτο. Σε ντουέτο. Αλλά ο Τζορμπατζόγλου είναι σε έναν ενθουσιασμό. Δηλαδή θα το σώσουμε το κολομάτι. Δύο-δύο, έστω από το πουθενά. Και του λέω, δεν είναι τίποτα. Θα το δει στο ΒΑΡ. Λοιπόν, ξερά. Ναι, ναι, και λέει, αφού πάει στο ΒΑΡ, δεν θα δώσει πέναλτι. Αλλά ξερά, όχι μινιμαλιστικά, τι ξερά. Είναι τρομερό. Ναι, γιατί έβλεπε το replay αυτό που είδαμε όλοι ότι δεν τον έχει βρει. Από το ένα replay μοιάζει ότι τον έχει πάρει. Ποιο ριπλέ, εγώ δεν το έχω από αυτό που είναι από τη μεριά, από τη μεριά του τέρματος, ναι. Μοιάζει ότι τον έχει πάρει. Ένα άλλο ριπλέ. Αέρα κλωτσάει. Ναι, ρε, σου αέρα κλωτσάει, όντως. Αέρα κλωτσάει, ναι. Τραβάει μια κλωτσιά και μοιάζει στην αρχή ότι τον έχει πάρει. Αλλά στην πραγματικότητα όντως δεν είναι. Αέρα κλωτσάει. Τέλος πάντων. Ναι. Η ουσία είναι ότι εγώ θέλω να πω ότι αυτή ήταν μια. Μέχρι τώρα η πιο καλυδάτη νίκη του Παναθηναϊκού στο Πρωτάθλημα είναι αυτό που λέμε θέλει άντερα για να πας στην Τούμπα. Να χάνεις ένα 0, να έχεις κάνει ένα κακό δεύτερο 20 πρώτο ημιχρόνου, 25 πρώτο ημιχρόνου, ο Παναθηναϊκός δεν ήταν καθόλου καλός, και να βγαίνεις στο ημίχρονο και να παίζεις αγνώντας την έδρα, να βάζεις την μπάλα κάτω, να κάνεις τις φάσεις που έκανες με τον Αϊτόρ. Σωστό, αλλά είχε ήδη βελτιωθεί μετά το μισάωρο. Είχε βελτιωθεί ο Παναθηναϊκός. Του τελειώνει καλά το πρώτο ημίχρονο. Δηλαδή, χωρίς τίποτα φοβερές ευκαιρίες, αλλά έχει πάρει τον έλεγχο της μπάλας, έχει δυσκολέψει πολύ τον ΠΑΟΚ. Έχει κάνει πράγματα. Δεν τρώει τόσες πολλές φάσεις. Δεν τρώει φάση. Αυτό είναι η φάση του τελευταίου. Αλλιώς μπάλα δεν παίζει. Το πρώτο ημίχρονο που λέμε ότι ο ΠΑΟΚ είναι καλύτερος. Τρεις φάσεις έχει κάνει. Ο ΠΑΟΚ είναι με τον Ολιβέιρα. Εκεί πέρα δεξιά έτρωγε τις φάσεις. Σε αυτό το πρώτο ημίχρονο ο Παναθηναϊκός είχε τη μεγάλη φάση πριν. Γίνει οτιδήποτε με την παλιά του Τσέριν στον Αϊτόρ. Mm-hmm. Εκεί που έχει ξεκινήσει πάλι φάση αυτός σπόρα. Σε κάθε περίπτωση είναι πολύ μεγάλη νίκη, διότι έρχεται στην Τούμπα από Παναθηναϊκός για να κερδίσει 5 χρόνια, έρχεται με νέα ανατροπή όπως είστε με την ΑΕΚ και έρχεται σε ένα από τα πιο δύσκολα εκτός έδρας παιχνίδια. Δηλαδή κάπου εδώ δίνεται και μια πρώτη απάντηση αν ο Παναθηναϊκός μπορεί εκτός έδρας να παίζει όπως τη λεωφόρο. Στο Γιωβάνοβιτς μια πρώτη απάντηση, γιατί αυτό το έβαλε το θέμα. Ο Γιωβάνος δεν είπε ότι αν μπορεί. Όχι, είπε ότι έχουμε παίξει 4 μάτς στη λεωφόρο. Δηλαδή... Κατέγραψε πραγματικότητα. Ναι, ναι. Υπήρχε κόσμος όμως που έλεγε ότι ο Παναθηναϊκός είναι πρώτος επειδή έχει παίξει 4 μάτς στη λεωφόρο. Ναι, ενώ αν είχε παίξει με Λεβαδιακό στη Λεβαδιά θα ήταν. Δηλαδή... Εντάξει, αυτά είναι. Βλέποντας τα play-off τα περσινά, ναι. Θα έβλεπε κανείς ότι ο Παναθηναϊκός σε αυτά τα παιχνίδια είναι απόλυτα αξιόπιστος. Εγώ αυτό βλέπω. Δηλαδή μια ομάδα που στα ντέρμπι και τον Ολυμπιακό κέρδισε και τον ΠΑΟΚ κέρδισε πέρσι. Ναι. Δηλαδή στα ντέρμπι ανταποκρίθηκε. Το πρόβλημα του Παναθηναϊκού, θα το επαναλάβω, είναι στα μικρομεσαία παιχνίδια. Τώρα όμως δεν πρέπει... Για την ώρα δεν είναι πάντως. Ναι, εντάξει. Okay. Ήτανε αυτό... σου λέει. Ήτανε. Πέρσι. Ήτανε, ναι. Λοιπόν, σε κάθε περίπτωση το χθεσινό μάτς νομίζω ότι πιστεύω ότι όλοι έχει γίνει στο ημίχρονο μια κουβέντα πάρα πολύ σημαντική. Ο Ιβάν Γιωβάνοβιτς έχει πει στους παίκτες δύο λόγια τακτικά. Ουσιαστικά έχει βελτιώσει το περσάρισμα που είναι πολύ πιο αποτελεσματικό στο δεύτερο ημίχρονο στα χαφ. Γι' αυτό και ο Ρούμπερ με τον Κουρμπέλη σαφέστατα έχουν πολύ καλύτερη απόδοση από ό,τι στο πρώτο ημίχρονο. Τι τους είπε, ξέρεις. Τους είπε, ρε παιδί μου, ότι πρέπει να είμαστε πιο επιθετικοί στο μαρκαρίσματά μας. Τι, ότι είμαστε πολύ soft. Ναι, ναι, ότι να είμαστε, ναι. Να είμαστε πιο επιθετικοί στο μαρκαρίσμα, ναι. Να περσάρουμε, να κλείνουμε μπάλες και να κοιτάμε την αδύναμη πλευρά της αδύναμης πλευράς του ΠΑΟΚ ανάλογα το που γίνεται η επίθεση. Από τη μεριά του Βιερίνια, εκεί πέρα έφυγε ο Αϊτόρ και το Μπερνάρ. Άλλαξε τους εχαλάκους. Έχει αλλάξει τον Αϊτόρ με τον Μπερνάρ. Έχει φέρει τον Μπερνάρ από εδώ, έχει πάει τον Αϊτόρ από εκεί. Ο Μπερνάρ, να σας πω ότι εκτός από 10 η θέση που ξέρει πολύ καλά είναι αριστερό εξτρέμ. Εξτρέμ είναι. Εκτός από 10, εξτρέμ είναι. Εξτρέμ είναι και λένε ότι είναι και 10. Εντάξει, οκ.
Και στην Εθνική Βραζιλία σε εξτρέμ έπαιζε και στη Σαχτάρ. Δεξί εξτρέμ δεν παίζει. Αριστερό εξτρέμ. Παίξει λίγο παιχνίδια. Αριστερό εξτρέμ και 10. Οπότε στο δεύτερο μήχρονο με τις πάσεις του, με κάποιες πάσεις, βοήθησε τον Παναθηναϊκό σε όλο αυτό το διάστημα να έχει μια καλή κατοχή. Έχει γίνει η παλιά του Ρούμπεν που νομίζω ότι είναι μια τεράστια πάσα που είναι δουλεμένη στην αγωνιστή. Ίδιο γκολ έχουμε δει Ρούμπεν Παλάσιο στην Κρήτη. Ίδιο γκολ, ίδια πλευρά μάλιστα. Ίδιο άνοιγμα. Ίδιο γκολ, δηλαδή. Όχι ακριβώς, αλλά... ίδιο, πολύ όμοιο, ρε παιδί. Απλά το τελειώνει διαφορετικά ο ένας, διαφορετικά ο άλλος. Είναι απίστευτη η ψυχραιμία με την οποία πλασάρει ο Αϊτόρ. Κόβει την μπάλα, ξέρει μπάλα. Που από παντού να σουτάρει, πιστεύει ότι η μπάλα θα πάει μέσα. Βεβαίως στο πρώτο ημίχρονο δεν το έβαλε τον γκολ γιατί το πιασε ο Κοτάσκι. Ναι. Αλλά σε αυτή τη φάση τον ψάριψε τον Κοτάσκι, του κάνει προσποίηση. Αν δείτε λίγο πριν πλασάρει, κάνει προσποίηση, θα πλασάρει, πέφτει ο Κοτάσκι, τον περνά και βάζει τον γκολ. Και μετά είχαμε το πέναλτι στο Σπόρα, το οποίο δεν βεβαιώθηκε στην πρώτη φάση γιατί είναι πέναλτι το οποίο γίνεται αφού ο Σπόρα πιάστηκε η κεφαλιά με τον Κοτάσκι να πλήγνει γροθιά. Ο Αϊτόρ και πάλι βάζει τον γκολ και μετά τελειώνει η ιστορία όλη, διότι ο Πάοκ πίεσε κάπως τα τελευταία λεπτά, αλλά δεν είχε κάποια φάση ο Μπρινιόλ. Δεν χρειάστηκε να κάνει κάποια επέμβαση να πούμε ότι τον έβαλε. Εκεί τον σε μια κεφαλιά στις καθυστερήσεις. Μόνο εκεί, αυτό, αλλά ήταν εκεί, πήγε η μπάλα σιγά. Πήγε αργά, είχε πολύ κόσμο βέβαια εκεί. Ξέρεις, καμιά φορά ένα deflection που λέγεται στο μπάσκετ, κάτι. Deflection είχε και ένα στο δοκάρι δεξιά που έφυγε η μπάλα. Εντάξει, και ο Παναγιώτης θα μπορούσε να έχει σκοράσει. Ναι, ρε παιδί μου, δεν έχει τίποτα φοβερές φάσεις. Είναι μόνος του και τη στέλνει την ball-out. Ναι, δεν έχει τίποτα. Θέλω να πω δηλαδή ότι πιστοποιείται σε αυτές τις πρώτες έξι αγωνιστικές ότι ο Παναγιώτης σίγουρα σαν ομάδα είναι πιο δεμένη από όλες. Ναι, ένα χρόνο μπροστά από όλες. 100%. Αποκτάει τρομερή αυτοπεποίθηση με το χθεσινό διπλό. Εγώ αυτό βλέπω μέσα στην ομάδα και η ψυχολογία και η αυτοπεποίθηση. Παίκτες πλέον όταν έχουν κάνει δύο ανατροπές στην τερμπή αρχίζουν και πιστεύουν πάρα πολύ στην ομάδα και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και είναι περιττό να πω ότι όλο αυτό είναι έργο Ιβάν Γιοβάνοβιτς, ο οποίος αν σκεφτείτε λίγο το πού ήταν η ομάδα πέρσι όταν την ανέλαβε και πού είναι αυτή τη στιγμή, θα καταλάβετε ότι έχει κάνει άλματα, δεν έχει κάνει βήματα και δεν είναι απόλυτα φυσιολογικό, ξέρετε, σε ένα χρόνο μέσα να κάνει τον αθλητισμό. Είναι δύσκολο, δεν είναι καθόλου απλό. Ναι, ρε παιδί μου. Και μάλιστα όταν έχεις μια ομάδα που προέρχεται από μια σεζόν με 10 ήττες. Πάντως και αυτό που θα πω είναι υπέρ του Παναθηναϊκού. Και ο Λουτσέσκου και ο Μαρτίνς έτσι κάνανε. Έναν χρόνο κάνανε και το κυνηγήσανε. Τη φτιάχνανε ομάδα. Και ένα χρόνο και από ένα χρόνο το πήρανε. Σε αυτό έχεις δίκιο. Περίπατο, ας πούμε σχεδόν. Ναι, σε αυτό έχεις δίκιο. Αλλά ο Μαρτίνς προερχόταν από μια ομάδα η οποία έπαιρνε σε πρωταθλήματα. Ο Γιωβάνος δύο πρωταθλήματα είχε χάσει πριν έρθει. Όχι, ένα πρωταθλήμα. Ναι, ρε παιδί μου. Ναι, ναι, καταλαβαίνω τι λες. Ότι είναι. Ο Παναγιώτης είχε κάνει τον αθλητισμό 7 χρόνια με τον Αναστασίου. Έτσι, και πιο πριν έχει να πάρει πρωτάθλημα το 2010. Είναι πολλά τα χρόνια. Για ακόμα δεν έχει πάρει. Αυτό το λέω, γι' αυτό το λέω. Θέλω να πω ότι πέρα από τον Αϊτόρ, ο οποίος εντάξει, μακράν το δεύτερο κορυφαίο του πρωταθλήματος, και το Ρούμπερ με το Κουρμπέλ που έχουν κάνει και αυτοί δύο σημαντικό παιχνίδι στο δεύτερο μήκρονο, για άλλη μια φορά ο Τσέριν ήταν παντού, έτρεχε παντού. Και νομίζω ότι χθες φάνηκε ότι και ο Παναθηναϊκός έχει κάνει για πρώτη φορά τόσο καλό δεύτερο ημίχρονο. Δηλαδή έδειξε ότι δεν υπάρχει κανένα θέμα φυσικά ψυχικής κατάστασης. Ήταν όλο, είχε να κάνει όλο το προηγούμενο διάστημα σε κάποιες σημείες που είχε συμβεί, κυρίως με τη Σλάβια, ότι είχε κάνει τρομερό πρώτο ημίχρονο με πρέσινγκ πολύ ψηλά, που ήταν αδύνατο να αντέξει 90 λεπτά, σύντομα ότι δεν είχε τις επιλογές που έχει τώρα από τον πάγκο, αν και χθες τράβωσαν τα πράγματα. Δεν ήταν δεξιά, δεν έχει την ίδια. Τράβωσαν τα πράγματα, γιατί να το λάβουμε και αυτή υπόψη μας, δεν παίζει ο Παλάσιος, ο οποίος είχε τις αναφορές στον Αστράγαλο, είχε κάνει δύο προπονήσεις, την παραμονή όμως αισθάνθηκε ενοχλήσεις. Συζήτησα με τον προπονητή και είπαν καλύτερα να μην παίξει γιατί δεν θα ήταν στο 100%. Ναι. Και πιθανότατα θα μπορούσε να γίνει και αλλαγή. Και το δεύτερο είναι ότι χάνει και το Βέρμπιτς, ο οποίος έπαιζε στομαχικές διαταραχές. Είχε πρόβλημα το στομάχι του την ημέρα του αγώνα. Και δεν ήταν ούτε στον πάγκο Βέρμπιτς. Δηλαδή έχει δύο σημαντικές απουσίες για το συγκεκριμένο παιχνίδι που θα μπορούσαν είτε ο Παλός να ξεκινήσει από την αρχή και να έρθει ο Μπερνάρ από τον πάγκο, είτε να έρθει ο Βέρμπιτς από τον πάγκο. Παρ' όλα αυτά το διαχειρίστηκε άψογα το παιχνίδι. Ακριβώς. Δεν έχει εισάξιους παίκτες στα δεξιά. Οι δύο δεξιοί που έχει έχει πρώτους και αναπληρωματικούς. Κοίταξε να δεις. Γι' αυτό και κοίταξε. Δεξί εξτρέμο ο Παναθηναϊκός δεν έχει πίσω από τον Παλάσιος. Ναι. Έτσι. Και χρησιμοποιεί το πιτσιρικά ο Βαγιανίδης από την Βελγική. Γι' αυτό και το Γενάρη πιστεύω θα πάρει δεξί εξτρέμο. Έχει όμως δύο αριστεροπόδαρους. Δύο παίκτες που παίζουν αριστερό εξτρέμο για στο Αϊτόρ δεξιά παίζει. Αλλά δεξί μπακ. Συν το Βέρμπιτς. Δεξί μπακ η διαφορά ανάμεσα σε Κότσιρα και Σάντσες
Αυτή τη στιγμή είναι σημαντική. Είναι σημαντική ακριβώς. Ναι, ναι, είναι σημαντική. Ο Κότσιρας ήταν απουσία χθες. Ναι. Και σε συνδυασμό με την απουσία του Παλάσιου, καταλαβαίνουμε και γιατί στο πρώτο μήκρο ο Παναθηναϊκός είχε από τη δεξιά πλευρά προβλήματα. Ναι, ακριβώς. Εντάξει, τον είχε σημαδέψει και ο ΠΑΟΚ πάρα πολύ. Αφού δεν τραβάει. Ναι, γιατί είχε δει στο προηγούμενο μάτι ότι ο Σάντσες δεν ήταν καλά. Αλλά ο ΠΑΟΚ έχει κενά. Δηλαδή βάζει τον πίσω σβαρφόρο γιατί δεν έχει τίποτα άλλο. Δεν έχει άλλο. Τέρμα Μπράντον έξω, Ολιβέρα έξω, αντίο. Ότι ο Ολιβέρα για μια ακόμα φορά χτύπησε και ζήτησε αλλαγή. Ήταν πολύ βασικό στο μάτσο. Κοίτα, φαίνεται ότι είναι και αγύμναστος για το λόγο ότι δεν έπιασε αέρα. Ναι, αφού και έπαθε προσαγωγούς. Ναι. Αυτό είναι, αλλαγή, σημαίνει ότι δεν είναι γυμνασμένος. Και έγινε και ο Σφόρα στα τελευταία λεπτά, διότι γύρισε το πόδι του πολύ επικίνδυνα σε μια φάση κοντά στο πλάγιο και οι πρώτες ενδείξεις λένε ότι δεν θα παίξει με τον Αστέρα. Τι έχει... Διάστρεμα έχει πάθει. Αδιάστρεμα, εντάξει. Είναι απίθανο να είναι τον Αστέρα. Γόνατο να μην είναι, αδιάστρεμα, εντάξει. Βολεύεσαι. Ναι, το βλέπω δύσκολο. Και λίγο ψηλό, μπορεί να τον ταλαιπωρήσει λίγο αυτό. Εντάξει, να μείνει δύο εβδομάδες έξω. Σαν μπασκετμπολίστες. Εντάξει, είναι ένας παίκτης όμως καθοριστικός, γιατί και χθες. Αν δεν έρθουν, έχει εκεί ένα σουτ που θα μπορούσε να δώσει την μπάλα στον Αϊτόρ, αλλά 9 στους 10 θετικούς θα σουτάρουν. Στη φάση του Αϊτόρ που βγάζει ο Τσέριν την παλιά, έχει γυρίσει και με το στήθος έχει στρώσει την μπάλα στο Τσέριν. Δηλαδή έχει κάνει σημαντικά πράγματα στη διάρκεια του αγώνα. Το πιο σημαντικό είναι ότι στη φάση του πέναλτι που κερδίζει, ενώ ο Νάσμπερκ τον πιάνει κατά κάποιο τρόπο, δεν το εκβιάζει. Δεν πέφτει και μένει και βγαίνεται μετά η σύγκρουση. Άλλος θα έπεφτε. Πιθανότατα δεν θα έπαιρνε πέναλτι και θα φώναζε πάνω να ακούσει την καρδιά. Δεν είναι φοβητσιάρης, έρχεται το άλλος με φόρα με την κροθιά και κάθε τα σηκώνει τα πάνω. Λοιπόν, έγινε τάσο. Αντιθέτως, ο μικρός, θέλω να πω, του ΠΑΟΚ, που έπεσε στο πέναλτι, έπεσε ωραία, αλλά αφού του μαθαίνουν τέτοια κόλπα... Όχι κουτσίλες, πώς λέγεται. Πρέπει να πάει ο Κωνσταντέλης να του πούνε κάπου ότι ναι ρε φίλε βούτα, αλλά ψάξει την επαφή. Δηλαδή, βούτα προς την πλευρά που είναι ο Μάγνουσον. Δεν προλάβαινε. Είναι άπειρος. Θα σου το εξηγήσω το θέμα. Λοιπόν, έγινε.